Γεια! Είσαι στο κανάλι μου και θέλω να πω ένα πράγμα να διευκρινίσω, ότι το κάνω αυτό το βίντεο για μένα προσωπικά και μόνο για μένα, για να θυμάμαι ότι μέσα στην καραντίνα, ένα μήνα καραντίνας που έχω κλείσει, όχι μόνο εγώ, όλος ο κόσμος, ένα μήνα καραντίνας και παραπάνω, ότι μέσα σε αυτό το μήνα έχω πάρει δώρο και ήθελα να σας το δείξω αυτό το δώρο. Δεν το πήρα εγώ για μένα, το πήρε άλλος για μένα, αλλά και πάλι δώρο είναι, οπότε πάμε να το ανοίξουμε. Ωραία, είναι αυτό το δώρο, δεν το έχω καλά ανοίξει καθόλου, πριν λίγο το πήρα και δεν το έχω ανοίξει καθόλου, δεν το έχω δει καν. Δεν ξέρω τι είναι, δεν ξέρω πώς αντέχει η ψυχή μου, γιατί εγώ όταν παίρνω δώρο τα ανοίγω κατευθείαν. Αλλά πάμε να το ανοίξουμε. Ωραία. Ω, είναι ωραίο. Ωραία. Είναι αυτό εδώ. Είναι παγορίνο, όσοι μπορείτε να δείτε, αλλά θα σας ανοίξω για να το δείτε καλύτερα. Είναι παγορίνο, είναι μικρό σε βάθος και σε γενικά. Είναι μικρό, αλλά δεν πειράζει, διότι να ορίστε, κοιτάξτε και όλα. Δεν πειράζει, γιατί μπορείς να το παίρνεις σε βόλτες που... Πώς να το πω, σε βόλτες που πας και πρέπει να εμποδίλονται, για παράδειγμα, και δεν έχεις πάρει μπουκάλι και παίρνεις αυτό το πέρα το μικρό. Για μένα μου αρέσει πάρα πολύ γενικά αυτό το δώρο, είναι πολύ ωραίο. Μου αρέσει και τα φτάκια του, είναι μεταλλικό και πλαστικό εδώ πάνω. Είναι πολύ ωραίο. Πέρα κάτω λέει, δεν ξέρω αν το βλέπετε. Δεν ξέρω αν το βλέπετε καν. Γιατί δεν το βλέπετε, είμαι και μπροστά στον ήλιο. Λέει Hello Dream, γιατί λέει γεια σου όνειρο. Είναι πολύ ωραία, μου αρέσει πάρα πολύ, παιδιά. Αυτό θέλω να κάνω. Απλά θέλω να κάνω αυτό το βίντεο, το κάνω για μένα μόνο και μόνο, για το θυμάμαι. Και ναι, όσο σας άρεσε αυτό εδώ πέρα το παγορίνο, και θέλω να μου κάνετε ένα like κάτω στην περιγραφή. Θα έχω και το TikTok μου θα έχω, και το Instagram μου, να πάτε να με ακολουθήσετε, να πάτε να μου κάνετε ένα like, ένα share και ένα comment, και τα λέμε σε επόμενα βίντεο. Εγώ και το παγορίνο μου σας λέμε ένα μεγάλο γεια σας και υπομονή στην καραντίνα. Γεια!